Εχθές που λέει σας έδειξα ένα βίντεο με ένα πανετόνι που ήταν πολύ ακριβό. Εντάξει, 38 ευρώ. Πια σοκολέξ στο μαγαζί. Τώρα όμως θα σας κάνω ένα άλλο βίντεο που έχει σχέση με το ζυμωτό. Το ζυμωτό είναι δίπλα μου στο σπίτι μου. Πήγα εκεί στις κοπέλες μου, πάω κάθε μέρα και παίρνω, κοίτα ο άλλος. Άνοιξε να προλάβει. Όχι, θα σε περιμένω. Έχει πάρει τη δίπλα του με σοκολάτα από κάτω. Δείχνει τη δίπλα, ρε. Με σοκολάτα. Από κάτω έχει σοκολάτα και από πάνω είναι δίπλα. Εγώ έχω την Ντουμπάι μου. Πρόσεχε, μην πέσει κάτω και φάει το γατί το σκυλί, ρε. Λοιπόν, μην πέσει κάτω, αλλή μονό σου. Εγώ έχω την Ντουμπάι μου. Μωρσί, τι Ντουμπάι είναι αυτές. Εγώ παίρνω τη μακρόστενη έτσι γιατί μου ταιριάζει. Δεν θέλω τετράγωνη. Τώρα θα φάω και την Ντουμπάι. Φοβερή. Ευχαριστώ τα κορίτσια. Και θέλει να ευχαριστήσει, σταμάτα, μην μιλάς. Όλα τα κορίτσια. Εντάξει. Να πω καλό χρόνο. Να πω χρόνια πολλά. Να πω καλά Χριστούγεννα. Το ζυμωτό. Και η Βανέσσα τα αγκωτόλει ζυμωτό. Και είναι οι κοπελίτσες μέσα όλες. Η μία πιο ωραία από την άλλη. Με εξυπηρετάνε κάθε μέρα. Και μου δώσανε, μωρή συγκινήθηκα. Μου δώσανε τούτο δώρο το πανετόνι. Μην το κοιτάτε, το έχει φάει το μισό αυτός. Κι άλλο μισό εγώ. Εντάξει. Αλλά ήταν η κίνηση, πώς το λένε. Η πράξη, η κίνηση. Η χειρονομία, ναι. Α, μίλησε ο μαθηματικός τώρα. Η χειρονομία, γιατί εγώ κολλάει το μυαλό μου, αλλά αυτός είναι που μου το ξεκολλάει. Στα μαθηματικά και τράβαλα το υλικό. Ναι. Αυτός τώρα τρώει πώς λένε, τη δίπλα από μπρος και από πίσω. Σαν το Masterchef. Ναι. Παιδιά, ξαναπάω τώρα στο πανετόνι. Μπορείτε να το πάρετε αυτό το πανετόνι, να πάτε εκεί και να το πάρετε, έτσι. Την ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι με μια καλή τύχη, αν είναι ανήπατε, γιατί δεν ρωτάω, εντάξει. Δεν μπορώ να ρωτήσω το κορίτσι. Και όλες οι κοπέλες είναι πολύ ωραίες εκεί και εξυπηρετικές. Εντάξει. Και εγώ πάω ανελιπώς και τρώω τη Ντουμπάι μου. Πούντι. Νάτι, πετιέται λέει. Λίγο μεγάλο δεν ήταν. Τώρα θα φάω την Ντουμπάι μου, όνειρο. Ποια ήταν η μεγάλη δίπλα. Μα δεν θα φτάνει σε ένα 50 δίπλες. Όχι, το βίντεο είναι μεγάλο. Πολλά λες. Σε πάτε ρε. Μίλησε αυτός, του είπε σήμερα προπό. Βρε ίσα που μιλάς κιόλας. Φάει τη χάμ. Φάει τη δίπλα πας και κοιμηθείς. Εντάξει. Τι έφαγα. Αυτό είχα να πω. Και θέλω να πω να ευχαριστήσω πάλι τις κοπέλες για όλα τα προϊόντα που έχουνε. Εντάξει. Ζυμωτό που λέει δαγκωτό. Α, στη χάμου ρε, θα μου φάει και την Ντουμπάι αυτός. Έτοιμος τον έχω. Θέλω να το ακούσω λίγο ρε. Δεν σου δίνω. Την έχω μόνο για μένα, για πάρτι μου. Ντουμπάι. Όχι, δεν σου δίνω. Πάρε. Εύκολο. Να μη σου. Δεν του δίνω τίποτα. Καλό μεσημέρι.